Καλημέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα σκυλάκια που έχουν ένα θέμα μέσα στο σπίτι. Είναι συνήθως είτε φοβικά, άγχος αποχωρισμού εννοώ, είτε είναι υπερδραστήρια, είτε είναι έτσι, επειδή βαριούνται. Θέλω να σας δείξω 2-3 πραγματάκια τι μπορείτε να κάνετε μέσα στο σπίτι για να τα απασχολήσετε και να σας αφήσουν ήσυχους. Εμένα τώρα ο δικός μου κλαίει. Κλαίει γιατί δεν του δίνω σημασία και επειδή έχει και λίγο άνοια. Ενώ το άλλο το σκυλάκι κάθεται ήσυχα και περιμένει τι θα της πω. Έλα να πεις καλημέρα. Πες καλημέρα. Πες καλημέρα. Είναι και μασκαρεμένος ο μασκαράς. Σίγουρα ξέρετε και το λένε και φάτσα. Σίγουρα ξέρετε τα κόγκ. Τα κόγκ είναι τα παιχνίδια τύπου τέτοιο, το πιο μικρό, αυτό που είναι σε σχήμα κόκαλο, αυτό που είναι σε σχήμα ρόδας, αυτό που δεν είναι κόγκ αλλά κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σαν το κόγκ. Τι είναι? Και μας βοηθάνε αυτά, γιατί μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε μέσα. Για παράδειγμα, μπορούμε να βάλουμε λιχουδιές, μπορούμε να βάλουμε ένα λαδάκι, μπορούμε να βάλουμε ένα πουρέ, να το πετάξουμε στην κατάψυξη και να μπορεί το σκυλάκι να γλύφει μέχρι να το φάει όλο το περιεχόμενο που έχει μέσα. Υπάρχουν μεγάλα σχήματα, είναι για όλα τα σκυλάκια. Δεν μπορούμε αυτό, για παράδειγμα, να το δώσουμε σε αυτό το σκυλάκι, γιατί θα το καταπιεί. Θα κάτσει στο λαιμό και μετά θα έχουμε άλλα. Ούτε αυτό, γιατί μπορεί να το καταπιεί. Για το συγκεκριμένο σκυλάκι, πιο πολύ της το δίνω αυτό. Βάζουμε μέσα διάφορα πράγματα και κροκέτες μπορούμε να βάλουμε και με το λαδάκι, είτε λαδάκι σολομού, είτε λαδάκι λαδικαρίδας, είτε και λίγο ελαιόλαδο, είτε και απλά νερό. Το βάζουμε στην κατάψυξη, γίνεται ένα μείγμα πικτό, ειδικά το καλοκαίρι είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Και μέσα στον τροχό μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ένα άλλο πολύ ωραίο παιχνίδι τύπου απασχόλησης είναι αυτό. Αυτό τι είναι? Είναι απλά σόχα. Τι κάνουμε με αυτό? Παίρνουμε λίγες κροκέτες, τις βάζουμε διάσπαρτα μέσα στο παιχνίδι αυτό και το δίνουμε στο σκυλάκι να μυρίσει μέχρι να τα βρει όλα. Το αγαπημένο της παιχνίδι αυτό. Θα της το δώσω μετά όμως, για να τα δούμε όλα μαζί. Άλλο παιχνίδι είναι αυτά. Είναι τα puzzle. Διαδραστικό παιχνίδι. Κρύβουμε λιχουδιές και το σκυλάκι πρέπει να τα βρει όλα και βραβεύεται από μόνο του όταν τα βρίσκει. Υπάρχουν πολλά σχέδια, υπάρχουν πολλοί τρόποι δυσκολίας, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Για να το δείτε στην πράξη αυτό, θα το βάλω κάτω με τη Ζου, να δείτε πώς τα βρίσκει. Έλα Ζου. Αυτό το απασχολεί αρκετή ώρα το σκυλάκι, ξέρετε. Μέχρι να βρει τον τρόπο, μέχρι να βρει πώς πρέπει να το κάνει. Μπορεί να φάει και... Εντάξει, η Ζου το έχει μάθει αυτό το παιχνίδι εδώ και πολλά χρόνια. Οπότε στο τέταρτο 20 λεπτό είμαστε μια χαρά. Το άλλο το παιχνίδι επίσης μπορεί να το πάρει. Ο Φάτσας, το πρώτο σκυλάκι που είδατε, είναι 14 χρονών. Είναι λίγο κουφό, λίγο τυφλό, λίγο δεν μπορεί να περπατήσει καλά. Και τα παιχνίδια όσφρησης είναι πάρα πολύ καλά για τέτοια σκυλάκια. Έλα Ζω. Το πρώτο το διέλυσε, το έκανε μπαμπά. Και το δεύτερο επίσης. Και συνεχίζουμε τώρα να σας δείξω ένα άλλο τρόπο, όταν δεν έχετε όλα αυτά τα παιχνίδια. Υπάρχει ένας πολύ εύκολος τρόπος για να απασχολήσετε το σκυλάκι σας. Η πρώτη φορά που θα το χρησιμοποιήσετε πρέπει να είστε και εσείς εκεί.
Παίρνετε μια πετσέτα. Οτιδήποτε ύφασμα που δεν θέλετε ή ένα μπλουζάκι, οτιδήποτε χρειαστεί. Παίρνετε τις λίγες κροκέτες, τις πετάτε έτσι διάσπαρτα μέσα και τι κάνετε, το τυλίγετε. Αυτός είναι ο πρώτος τρόπος που γίνεται. Θα το ξεκινήσετε έτσι. Μετά τι κάνετε, το δένετε αυτό ένα κόμπο. Στην αρχή έτσι, χαλαρά κόμπο. Μετά το σφίγγετε πιο πολύ, μέχρι που το κάνετε και 2 κόμπους και 3 κόμπους και ούτω καθεξής. Δείτε τώρα τη Ζου πώς θα το κάνει. Έλα Ζου. Βλέπετε πώς το έλυσε τον κόμπο. Για τη Ζου είναι πολύ εύκολος αυτός ο κόμπος. Και θα προσπαθήσει τώρα να ανοίξει την πετσέτα για να πάρει όλες τις λιχουδιές από μέσα. Είναι πολύ ωραίος τρόπος αυτός. Δεν πρέπει όμως το σκυλάκι σας να τρώει φάσματα. Γιατί αν τρώει φάσματα και το αφήσετε μόνο του, μπορεί να φάει και την πετσέτα. Αυτό είναι άλλο μάθημα. Να μην τρώει οτιδήποτε του δίνεται ύφασμα, οτιδήποτε δεν είναι τροφή. Ο άλλος τρόπος είναι αυτά. Είναι τα lick mats. Δεν ξέρω πώς να τα μεταφράσω στα ελληνικά. Είναι τα πατάκια που τα γλύφουν. Κάπως έτσι. Και τι θα κάνουμε τώρα. Για το μικρό μας που δεν μπορεί να μυρίσει καλά και να βρει πράγματα επειδή δεν βλέπει και δεν είναι όπως τη Ζου, παίρνουμε λίγο φυστικό βούτυρο, πολύ λίγο, σε αυτή την ποσότητα, και το απλώνουμε πάνω. Το απλώνουμε έτσι. Και το δίνουμε, τώρα επειδή είναι και το άλλο εδώ, μπορεί να το αρπάξει. Γιατί είναι φαγητό. Τους έχω βάλει σε μια θέση να μην αρπάζει ο ένας τα φαγητά του άλλου, αλλά επειδή ο μικρός τώρα με την άνοια που έχει δεν είναι και ό,τι καλύτερο για τη Ζου, δείτε τι θα γίνει. Έλα φατσά. Του φάτσα. Έλα φατσά. Το πρωί έχω φτιάξει ένα lick mat για τη Ζου που έχω βάλει διάφορες κροκέτες, φυστικό βούτυρο, ζωμό από λαχανικά και το έβαλα και έπιξε όλα μαζί. Έλα Ζου. Όλο αυτό τώρα θα το φάει, θα περάσει μισά ώρα για να το φάει. Είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να έχετε το πρωινό σε τέτοια μορφή. Αν είναι πολύ λιχούδικο το σκυλάκι σας, αν αρπάζει κατευθείαν το φαγητό του, αν έχει μετά παλινδρόμηση, γιατί πολλά σκυλάκια έχουν παλινδρόμηση μετά. Το κάνετε αυτό. Μέχρι να το φάει, θα περάσει αρκετή ώρα. Το ακούτε? Και να θυμάστε ότι αυτό είναι ό,τι πρέπει για την αμάσιτο, σχετικά αμάσιτο το πάει μεγάλη. Το lick mat, αυτό το συγκεκριμένο, έχει πολλά πράγματα που μπορεί να αρπάξει από μέσα. Έχει πολλές δομές. Υπάρχει και το πιο απλό, υπάρχει και λίγο πιο περίπλοκο, υπάρχει και αυτό που δεν μπορεί να βάλει τη μουσούτα της καλά μέσα, το άλλο που είναι σαν πιατάκι. Και το μασάει έτσι. Αυτός απλά γλύφει το φυστικό βούτυρο από πάνω. Η όσφρηση και το να γλύφει το σκυλάκι είναι πνευματικές ασκήσεις αυτά. Κουράζουν το σκυλάκι. Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος να το κάνετε έτσι. Να βάλετε σε ένα lick mat, σε κάτι τέλος πάντων που θα μπορεί να μπει στην κατάψυξη. Και να μην είναι αυτό το συγκεκριμένο, μπορείτε να πάρετε ένα
τάπερ, ένα κάτι, οτιδήποτε που μπορεί να μπει στην κατάψυξη, να βάλετε λίγο υγρό στοιχείο και τις κροκέτες και να το βάλετε από το βράδυ στο ψυγείο, στην κατάψυξη. Μέχρι το πρωί θα έχει πήξει και θα είναι το πρωινό. Ειδικά το καλοκαίρι είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Τα δροσίζει κιόλας και είναι μια χαρά. Και πολλές φορές, για παράδειγμα, μπορώ να το κάνω και σαν δεκατιανό και σαν απογευματινό με άσκηση μαζί. Το σκυλάκι δεν χρειάζεται μόνο τη γυμναστική ως άσκηση. Είναι και αυτό άσκηση. Όσο και να μας ακούγεται παράξενο, είναι πολλά σκυλάκια που δεν είναι μόνο να τρέξουν. Έχω πολλά σκυλάκια που ήταν μαθητές μου που μου έλεγαν ότι τους βγάζουμε 3-4 φορές την ημέρα με 2-3 ώρες κάθε φορά και τρέχουμε και έρχομαστε στο σπίτι, εμείς είμαστε τέζα και τα σκυλάκια είναι ακόμα σε εγρήγορση. Αυτό που κάνουν τώρα, θα έρθουν μετά εδώ, θα κάτσουμε στον καναπέ και θα είναι τέζα και τα δύο. Είναι πολύ καλός τρόπος εκτόνωσης, πνευματικής εκτόνωσης, εγκεφαλικής εκτόνωσης στα σκυλάκια. Είναι όπως ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος δεν χρειάζεται να κάνει μια βαριά δουλειά για να κουραστεί. Υπάρχουν και άτομα που είναι στο γραφείο και δουλεύουν εγκεφαλικά, πνευματικά και είναι κουρασμένοι. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε μαζί με την άσκηση στα σκυλάκια. Τα άφησα τώρα στην κουζίνα, τρώνε, όταν θα τελειώσουν θα έρθουν εδώ. Ρωτήστε με, κάντε μου ερωτήσεις, τι θέλετε να σας απαντήσω σχετικά με τα σκυλάκια σας που είναι στο σπίτι και δεν μπορούν να ησυχάσουν μέσα στο σπίτι. Σας έχουν, είτε είναι λιχούδιδες και τα τρώνε κατευθείαν, είτε δεν σας αφήνουν σε ηρεμία. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Ποιο είναι το πιο άτακτο πράγμα που κάνει το σκυλάκι σας όταν μένει μόνο του? Να φάει έπιπλα, να φάει ρούχα, παπούτσια, χαλιά? Αυτό το κάνουν επειδή βαριούνται, επειδή δεν έχει κάτι να κάνουν. Όταν τους έχετε αυτά τα πράγματα μέσα στο σπίτι, στην αρχή σας είπα, πρέπει να είστε κι εσείς εκεί, να δείτε μήπως φάνε κάτι, να μην είναι μόνα τους, να ξέρετε τι να αφήσετε, να μην είναι πιο μικρό από την κοιλότητα του στόματος τους το παιχνίδι που θα τους δώσετε. Και είναι καλό, αν τους δώσετε κάποιο παιχνίδι, να έχει τρύπα. Γιατί η τρύπα, αν το καταπιεί, θα μπορεί να αναπνέει το σκυλί. Αυτό είναι θέμα ορίων, να αλλάξετε τη διάθεση της να φάει από το δικό σας φαγητό. Πρέπει να θέσετε τα όρια στο σκυλάκι. Πολλοί κηδεμόνες βλέπουν τα σκυλάκια τους που πηγαίνουν και λένε δεν μπορώ να το βλέπω έτσι, να με κοιτάζει και να κλαίει και να μην του δίνω φαγητό. Αυτό δεν είναι το λυπάμαι το σκυλάκι. Αυτό δεν του θέτεται όρια. Και εγώ έχω τα φαγητά, ας πούμε, μπροστά μου, κάθονται δεξιά-αριστερά ο ένας ο άλλος και με αφήνουν να φάω, σε εισαγωγικά του με αφήνουν, να φάω και μετά να πάρουν τη λιχουδιά τους. Το σκυλάκι που γαυγίζει συνέχεια, πριν μπει ο άνθρωπος μέσα στο σπίτι, πρέπει να του κάνετε απόσπαση προσοχής. Η απόσπαση προσοχής είναι να μην δώσει τόση σημασία στον άνθρωπο που θα μπει μέσα στο σπίτι και να του δώσετε ένα τύπου τέτοιο παιχνίδι. Δηλαδή, αν έχετε προγραμματισμένο κάποια συνάντηση μέσα στο σπίτι σας και ξέρετε ότι θα έρθει 11 η ώρα, 11 παρά 1, δώστε αυτό το πράγμα. Να ηρεμήσει λίγο, να ασχοληθεί κάπου αλλού. Όταν είναι να κάτσετε σε μαγαζί, όταν έχει πολύ κόσμο, όταν έχει οπτικοακουστικά ερεθίσματα το σκυλάκι, λογικό είναι να γαυγίζει. Και πάλι, μπορείτε με αυτόν τον τρόπο το σκυλάκι να κάτσει να ασχοληθεί με το δικό του παιχνίδι. Να μην ασχοληθεί με οτιδήποτε άλλο. Το κλειδί για όλα είναι η απόσπαση προσοχής. Και με το σκυλάκι που να μην φάει το δικό σας φαγητό, στο τέλος το επιβραβεύετε. Με δικό του φαγητό, με δική του λιχουδιά. Εσείς του δίνετε όμως φαγητό επειδή σας κοιτάζει. Και φαντάζομαι και από το δικό σας το φαγητό του δίνετε, αν του δίνετε τέλος πάντων. Δεν πρέπει να παίρνει φαγητό από την ώρα που τρώμε. Μετά να του δώσετε. Να κοιτάζει δεν πειράζει, σας κοιτάζει. Μπορείτε για παράδειγμα να του πείτε, αν δεν θέλετε να είναι δίπλα σας συνέχεια, μπορείτε να του πείτε, πήγαινε στη θέση σου, πήγαινε στον καναπέ, κάπου που κάθεται τέλος πάντων. Που έχει το δικό του σημείο, το ασφαλές σημείο που πηγαίνει. Ωραία, μια χαρά, αφού δεν θα πάρει από εσάς, είναι ok, έχει από μόνο του βάλει όρια. Μένα μέσα ακόμα τρώνε. Δοκιμάστε το έτσι. Μόλις τελειώνετε το φαγητό, θα δίνετε μία επιβράβευση αν σας κάνει θέματα το σκυλάκι. Και από εκεί και πέρα, άμα δεν κάνει κάτι και απλά σας κοιτάζει, δεν
δεν είναι κάτι κακό, δεν είναι κάποια κακή συμπεριφορά. Το θέμα είναι να μην ανεβαίνουν πάνω στα τραπέζια, να μην γαυγίζουν, να μην κλαίνε, να μην έρχονται να σας κάνουν με το ποδαράκι τους έτσι. Αυτά είναι κακές συμπεριφορές. Που και εκεί πρέπει να τους βάλετε όρια. Έχω ένα βιντεάκι μέσα στη σελίδα που τρώγαμε και ήταν η δικιά μου, περίμενε δίπλα μέχρι να φάμε. Μετά όταν φάγαμε της δώσαμε την επιβράβευσή της. Επειδή εγώ δεν τρώω κρέας, όταν έρθει κάποιος άλλος στο σπίτι που τρώει κρέας, τρελαίνεται. Και όταν έτρωγε κρέας το άλλο άτομο που ήταν εδώ δίπλα μας, να μυρίζει, ήθελε να μυρίζει. Δεν ήταν κακή συμπεριφορά τη στιγμή που δεν όρμηξε να αρπάξει κάτι πάνω στο τραπέζι. Επειδή η μέρα σήμερα είναι ιδιαίτερη και δεν έχουμε και πολύ κόσμο, πείτε μου τις ερωτήσεις σας, γράψτε τις όλες εκεί για να σας απαντήσω. Ναι, αυτό θα το κάνουμε σε άλλο live για εξωτερική κακή συμπεριφορά. Και θα κάνουμε και ένα live για το τι τρώνε τα σκυλάκια. Ενώ μέσα στο σπίτι, τι τους δίνετε να φάει. Αν ξέρετε τι συστατικά είναι που τρώει. Γιατί τα σκυλάκια που τρώνε οτιδήποτε είναι ένα θεματάκι. Θα τα κάνουμε σιγά σιγά, θα κάνουμε πολλά live. Και στο Facebook και στο Instagram τώρα και στο YouTube θα κάνουμε live. Ναι, δεν την ξέρω τη συγκεκριμένη τροφή. Ενώ τα συστατικά της. Αν διαβάσετε τα συστατικά που γράφει και υπάρχουν λέξεις που δεν γνωρίζετε, ψάξτε το λίγο. Γιατί συνήθως οι τροφές που έχουν μέσα διάφορα πράγματα που μπορεί να προκαλεί είτε αλλεργία στον οργανισμό του σκύλου, είναι θέμα. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Τι κρέας. Αυτό θα το κάνουμε άλλο μάθημα, θα το κάνουμε άλλο live. Για το τι πρέπει να τρώει το σκυλί και τι είναι σωστά να τρώει το σκυλάκι. Γιατί υπάρχουν τροφές που έχει μέσα καλαμπόκι, για παράδειγμα. Το καλαμπόκι δεν το τρώνε όλα τα σκυλιά και να τους είναι εύπεπτο. Σιτάρι. Μπορεί να έχει μέσα αλεύρι. Μπορεί να έχει μέσα άλλα συστατικά που δεν είναι εύπεπτα στα σκυλιά. Το επόμενο live θα είναι για τη διατροφή. Οπότε θα τα πούμε από το άλλο live πιο αναλυτικά για τη διατροφή. Και ό,τι απορίες έχετε, μαζέψτε τες. Γράψτε τις κάπου να μην τις ξεχάσετε. Γεια σας, θα τα πούμε σύντομα.